Και γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα νέο βιντεάκι εδώ στο Pyro GRTV. Σήμερα έχουμε την συλλογή του 2024 για το Πάσχα. Την πολυπόθεμη συλλογή που είχαμε πάρα πολύ καιρό να το κάνουμε. Αργήσαμε λίγο για φέτος, αλλά είμαστε ολοκληρωμένοι και είμαστε έτοιμοι να σας τα δείξουμε. Πάμε να αρχίσουμε. Μάγκες, ξεκινάμε για αρχή με τα σπίρτα. Έχουμε εδώ πέρα αυτά εδώ τα μικρά και αυτά εδώ τα μεγάλα για τις γουρούνες, τα έχουμε πάρει και έχουμε και μέσα. Πιο πολύ για να ανάβουμε τις γουρούνες. Έπειτα έχουμε για τα δυναμητάκια με τα φυτίλια τους αναπτήρες μας. Έχουμε εδώ πέρα αυτούς τους δύο εδώ πέρα αντιδυναμικούς εδώ. Και αυτός εδώ αντιδυναμικός. Και έχουμε και αυτόν εδώ το μεγάλο, ο οποίος είναι φλόγιστρο. Κάνουμε αυτό εδώ έτσι. Εδώ για να κλειδώνει, εδώ για να μην κλειδώνει. Ανοίγει, νάτος, το βλέπετε πόσο βγάζει. Αυτά από αναπτήρες. Πάμε να πάμε στα δυναμητάκια σιγά σιγά. Πάμε τώρα στα δυναμητάκια μας. Έχουμε εδώ πέρα τρεις στρακαστρούκες, σαν στρακαστρούκες. Είναι δυναμητάκια πολλά μαζί εδώ πέρα με το φυτίλι. Πολλά δυναμητάκια μαζί που σκάνε, 40 δυναμητάκια, 40 βολές δηλαδή και σκάνε όλα μαζί. Αυτό. Έχουμε εδώ πέρα πάλι εδώ μικρά δυναμητάκια, τα crackers εδώ πέρα της Oriental, είναι έτσι εδώ μέσα, είναι έτσι εδώ, 16 μέσα στο κάθε κουτάκι. Πρώτη φορά βλέπω για δυναμητάκια 16 μέσα για μικρά δυναμητάκια. Πάμε στα explosives, όπως βλέπετε. Έχουμε εδώ πέρα τα explosive όπως προανέφερα. Εδώ πέρα με ζελατίνη, 40 το τεμάχιο. Αρκετά δυνατά για το μέγεθός τους. Εδώ πέρα είναι και έτσι μέσα, εδώ να δείτε. Έτσι. Αρκετά δυνατά το μέγεθός τους από Γιώργερ. Και πάμε στο επόμενο. Τώρα παιδιά πάμε στα Barbarossa. Πιστεύω ότι τα έχετε ακούσει όλοι. Από την Tropic, είναι τρίβολα. 3 βολές έχει ο καθένα, τις κάνει 3 φορές. Το κουτί περιέχει 50, έτσι εδώ μέσα, με γόμα. Με αυτά. Μάγκες, πάμε τώρα στις καραμέλες από την Dam Bam. Big 2 Silver, είναι αυτές εδώ πέρα. Είναι η Silver. Έχουμε εδώ πέρα ένα κουτί εδώ ανοιχτό, να δείτε πως είναι μέσα. Έτσι εδώ. 10 περιέχει το πακέτο. 0,35 γραμμάρια η κάθε μία. Με 120 δεσιμπέλ όπως γράφει εδώ πέρα. Από την Classic, μια χαρά. Πάμε τώρα στα Titan 1 και Crazy Robots. Πρέπει να έχουν 1 γραμμάριο το καθένα, στα 10 μέσα το καθένα. Crazy Robots εδώ πέρα καμία σχέση με τα παλιά. Αρκετά χαμηλότερα και τα δύο από την Triplex. Αρκετά καλά και τα δύο, αλλά χαμηλά για το μέγεθός τους, αλλά οκ. Κομπλέ κρότος, 1 γραμμάριο, μια χαρά. Και πάμε τώρα εδώ πέρα στα βαρελάκια που έχουμε εδώ για φέτος. Ξεκινάμε εδώ πέρα με τα P500 από πεντάτα, δεν ξέρω πώς προφέρονται. Εδώ πέρα 0,3 γραμμάρια το καθένα, με ροζ φυτίλια αν θυμάμαι καλά. 2 πακετάκια από αυτά, 20 το καθένα περιέχει. Εδώ πέρα FP3, τα κλασικά εδώ πέρα 0,35 γραμμάρια και αυτά το ίδιο σε μαύρο χρώμα, banger λέγονται. Τώρα πάμε στα μεγάλα τα βαρελάκια. FP3 εδώ πέρα, τα μεγάλα από Γιώργε Original, αρκετά δυνατά και αυτά. Πρέπει να είναι στα 0,5 γραμμάρια και αυτά μοιάζουν πολύ με γουρούνες. 10 το κάθε πακέτο εδώ πέρα. Αρκετά καλά για το μέγεθός τους πιστεύω. Μια χαρά. Πάμε στα επόμενα. Πάμε τώρα στα διάσπαρτα Dam Bam εδώ πέρα που έχουμε άπειρα. Πάμε να τα ξεχωρίσουμε λίγο. Ξεκινάμε εδώ πέρα με Dam Bam Mini, 30 το κάθε πακέτο, 0,3. Να το, αυτά εδώ, 0,3 γραμμάρια το καθένα. Και μέσα πρέπει να έχει 30 το κάθε πακετάκι. Πάμε εδώ πέρα στα Dam Bam με ροζ φυτίλι, παρόμοια τα ίδια και αυτά. 0,2 γραμμάρια το καθένα και αυτό 30 το πακετάκι. Έχουμε εδώ πέρα τα Dam Bam
πώς λέγονται αυτά. Τα Dam Bam λογικά τα κλασικά θα είναι. Με ροζ φυτίλι για αυτά, με 1 γραμμάριο μπαρούτι, αρκετά δυνατότερα από αυτά εδώ. Και τα Dam Bam, όλα Dam Bam με το μεταξύ, πετάρτα λέγονται, με πράσινο φυτίλι, το κλασικό φυτίλι, 30 και εδώ μέσα, 0,2 γραμμάρια το καθένα. Πάμε τώρα σε κάποια σκόρπια που έχουμε, που είναι σε κουτί Cobra 2. Μέσα έχουμε κάποιες non-name, έχουμε 2 από αυτές. Έχουμε Puma 2, κάτι Cobra P1, κάτι παλιές που δεν έχουμε δει. Έχουμε Cobra 2 αρκετές, βαρελάκια και αυτά. Πάμε τώρα σε κάποιες Bulldog. Έχουμε εδώ πέρα Bulldog Crazy που είναι κάπως έτσι μέσα. Έχουμε 2 πακέτα από αυτές, είναι από την Triplex εταιρεία, μέσα έχουν 20. Νομίζω είναι 1 γραμμάριο, από ό,τι θυμάμαι. Έχουμε εδώ πέρα τις Angry που πάλι είναι 20 μέσα, κάπως έτσι, είναι πιο χοντρές να το πω έτσι. Αλλά και αυτές έχουν 1 γραμμάριο, δηλαδή είναι την ίδια δύναμη. Και έχουμε εδώ πέρα τις Mega Bulldog που είναι, τις λένε δυναμίτες, αλλά καμία σχέση για το μέγεθός τους. Όλες είναι από την Triplex, μέσα αυτές έχουν 4 και έχουν 1 γραμμάριο και αυτές, αλλά από ήχο δεν είναι για το μέγεθός τους. Πάμε στα επόμενο που έχουμε εδώ πέρα 2. Έχουμε original βαρελάκια, τα μεγάλα. Έχουν μέσα 2 γραμμάρια μπαρούτι. Και πάμε στις PP3 που έχουν μέσα 0,5 γραμμάρια και έχουν 20 το κάθε ένα τεμάχιο. Πάμε στο επόμενο. Πάμε τώρα σε 3 πακέτα Viber 1. Κάπως καθίστε να βγάλω μία να σας δείξω. Κάπως έτσι είναι. Έχει 0,50 γραμμάρια το κάθε ένα. Έχει 20 το τεμάχιο. Και υπάρχουν και σε άσπρο, να το πω έτσι, σε άσπρο έκδεση. Έχουμε εδώ πέρα 3 πακέτα Pit Bulldog. Όχι Bulldog Pit. Ούτε καν δεν βγήκε ωραίο. Πάμε τώρα για Speedbull. Έχουν μέσα 20. Έχουν 0,8 γραμμάρια το κάθε ένα. Είναι πάρα πολύ δυνατές για το μέγεθός τους και έχουν κυκλοφορήσει φέτος αυτές. Πάμε στο επόμενο. Πάμε τώρα σε κάποιες Demo και Κορσάκα. Έχουν μέσα 20. Έχουν 45 γραμμάρια το κάθε ένα. Πολύ δυνατές, αγουρούνες είναι με σβίστρα. Κάπως έτσι είναι μέσα. Εδώ. Ωραία. Το ίδιο και η Κορσάκα. Είναι το ίδιο πράγμα, 20 μέσα και αυτές. Από την Ιταλία. Πάμε στο επόμενο. Πάμε τώρα στις Mephisto Mana, κάτι πολύ σπάνιες. 50 μέσα. Έτσι, κάπως έτσι είναι. Έχει 2 γραμμάρια μπαρούτι. 0,2 γραμμάρια μπαρούτι, ναι, το ίδιο είναι. 2 γραμμάρια μπαρούτι. 50 μέσα, πολύ σπάνιες να τις βρούμε και πολύ ακριβές. Τις βρήκαμε το ζόρι, αλλά αξίζουν για την τιμή τους. Πάμε στο επόμενο. Εδώ πέρα έχουμε 2 πακέτα Dam Bam 2G. Είναι από την Classic, είναι 120 decibel. Πάμε στο επόμενο. Πάμε σε 2 πακέτα PS2, 2 γραμμάρια το καθένα, έχει 20 μέσα. Όλο μαζί είναι 40 γραμμάρια, όλο το κουτί, να το πω έτσι, πακέτο. Και δεν έχω βρει την εταιρεία του, να σας το πω, δεν ξέρω τι εταιρεία είναι. Πάμε στο επόμενο. Πάμε στα... Πάμε τώρα στα Achtung Mini, 20 μέσα το πακέτο, είναι από την εταιρεία Tropic. Μέσα το κάθε ένα έχει 1 γραμμάριο, δηλαδή σύνολο όλο το πακέτο έχουν 20. Εγώ τα παίρνω πρώτη φορά και τα βλέπω και είναι και από το εξωτερικό και πολύ δυνατό για το μέγεθός τους. Πάμε στο επόμενο. Πάμε τώρα στα Dam Bam 2, Dam Bam κλασικά μάλλον, έχουν 20 μέσα. 2 γραμμάρια το κάθε ένα, ροζ φυτίλι. Για το μέγεθος τους είναι πολύ σιγανά, αλλά και πολύ δυνατά αν ήταν λίγο πιο μικρά. Είναι από την εταιρεία Classic, 120 decibel. Αυτά, πάμε στο επόμενο. Και τέλος, μάγκες μου, αφού τελειώσαμε από τα μικρά δυναμωτάκια που είχαμε,
Πάμε τώρα στους δυναμίτες που έχουμε για φέτος. Ξεκινάμε με τις Cobra SR3. Έχουμε εδώ πέρα διάσπαρτες 10 νομίζω, αν θυμάμαι καλά, κύριο 8. Εδώ πέρα Cobra SR3 Super Special, έχει 13 γραμμάρια η κάθε μία με πρόκαυση, αρκετά στιβαρό φυτίλι σε σχέση με τις Cobra 3 που τις ξέρετε όλοι, πιστεύω, με το λεπτό φυτίλι που χαλάει. Αρκετά δυνατές, είναι από την Blasio Helio. Αυτά. Πάμε σε ένα ακόμη κουτί, μαύρο εδώ πέρα, δεν φαίνεται τίποτα. Ένα ακόμη κουτί με Cobra SR3. Εδώ πέρα πρέπει να έχουμε γύρω στις 22 Cobra SR3. Ίδιο πράγμα με τις προηγούμενες, 13 γραμμάρια. Από εδώ κάτω τάπα, Greek τάπα, από την Blasio Helio και αυτές, και αρκετά δυνατές για δυναμίτες, μια χαρά. Πάμε τώρα σε ακόμη κάποιες δυναμίτες, όπως σας είπα και πιο πριν, η Cobra 3 με το φυτίλι εδώ πέρα το περίεργο, όπως το βλέπετε. Κατά τη γνώμη μου, ανώτατες από τις Cobra SR3, πιστεύω. 14 γραμμάρια λένε πως έχουν, η τάπα λέει 18. Πιστεύω και εγώ πως 18 έχουν, γιατί έχω δει βιντεάκια τα οποία μετράνε το παρούτι και λέει 18 γραμμάρια. Cobra 3 πάλι από την Blasio Helio με σε αρκετά δυνατές και αυτά, πρόκαυση και αυτές, απλά το φυτίλι είναι λίγο πρόβλημα. Και τέλος από δυναμητάκια, παύλα δυναμίτες, για φέτος είναι αυτοί οι δύο υπέροχοι Joker, όπως μπορείτε να δείτε. Πώς τους βρήκαμε και εμείς δεν ξέρουμε φέτος, αλλά τους βρήκαμε. Τα πιο δυνατά μας για φέτος, Joker, 50 γραμμάρια ο κάθε ένας, όπως βλέπετε. Ροζ, πρώτη φορά βλέπω και εγώ ροζ δυναμητάκι. Μεγάλο, πολύ μεγάλο φυτίλι, για να μην τραυματιστούμε, λίγο σπασμένο, αλλά κομπλέ. 50 γραμμάρια όπως ξανά είπα. Και πήραμε δύο από αυτούς, ακριβούτσικοι τους βρήκαμε, αλλά κατά τα άλλα είναι μια χαρά. Και τέλος, για να κλείσει όμορφα η συλλογή μας, δεν μπορούσαμε να παραλείψουμε τα καπνογόνα, τα οποία βρήκαμε αρκετά φέτος. Αγοράσαμε αρκετά φέτος. Τα ελληνικά, τα Poseidon εδώ πέρα. Κλασικά ναυτιλιακές, έτσι εδώ πέρα. Βγάζεις την τάπα και το ανάβεις με κόκκινη λάμψη. Αρκετά καλά, όμορφα, 45 δευτερόλεπτα το καθένα. Και τέλος δεν είναι ακόμη, θα αγοράσουμε και υπόλοιπα πυροτεχνήματα. Είναι μόνο αυτό εδώ πέρα, το Major, 9 βολές έχει, μικρό πυροτεχνηματάκι, όμορφο, πολύ καλό, ακριβούτσικο, αλλά πιστεύω θα τα βγάλει τα λεφτά του. Τώρα τα υπόλοιπα πυροτεχνήματα θα τα αγοράσουμε όταν πάμε στο μέτρο που θα κάνουμε την Ανάσταση. Και αυτά. Τέλος, αυτή ήταν η συλλογή μας, παιδιά, για την Ανάσταση. Κράτησε αρκετά το βιντεάκι, όπως μπορείτε να δείτε, γιατί είχαμε πολλά πράγματα. Κάναμε όσο πιο γρήγορα μπορούσαμε, για να μην αργήσουμε πάρα πολύ το βίντεο. Αυτά εδώ πέρα τα δυναμητάκια μας είναι, οι δυναμίτες μας και όλα αυτά. Με προσοχή πάντα, παιδιά, μην κάνετε πολλά αυτοσχέδια εδώ πέρα με τους δυναμίτες. Αυτό το λέω γιατί μπορεί να τραυματιστεί οποιοδήποτε άλλος. Αυτά για παιδιά φέτος για την Ανάσταση. Ελπίζω να σας άρεσε η συλλογή μας. Θα δείτε πολλά ακόμη βιντεάκια με την Ανάσταση, με διάφορα δυναμητάκια άλλα που θα ρίξουμε. Αυτά. Τα λέμε μάγκες σε ένα επόμενο βίντεο. Bye.